Αφού φάγαμε τα κρουασανάκια μας, ξεκινήσαμε για το Μουσείο των Αρωμάτων, το οποίο ήταν πολύ μικρό και νομίζω δεν αξίζει ιδιαίτερα κάποιος να πάει, γνώμη μου. Ο Θανάσης ο ξεναγός μας. Και συνεχίσαμε μια στάση σε αυτό το καφέ που καθόταν η Αντζελίνα Τζολί στην ταινία Tourist, Le Royal, και μετά ξεκινάμε για το Λούβρο. Χαμός, ένα outfit check για το καλό. Και όπως μπήκαμε μέσα, βλέπεις πόσο μεγάλο είναι. Εγώ έχω ξανάρθει, δεν ήταν πρώτη φορά. Το λατρεύω. Εδώ σου δείχνω την καρταρόμπα. Βάζεις τον κωδικό σου, σηκώνεις το μοχλό και τραβάς προς τα έξω. Βάζεις τα πράγματά σου, πανέμορφο όπως βλέπεις, super chic. Ξεκινήσαμε, ουσιαστικά πήγαμε περισσότερο στην αίθουσα με τα ελληνικά αγάλματα. Εννοείται πως είδαμε και τη Μόνα Λίζα. Λατρεύω την τέχνη. Θα δεις κάποιους πίνακες εδώ. Γίνεται ένας χαμός. Η ουρά είναι τεράστια. Παλιά δεν ήταν έτσι θυμό. Και φέτος δεν σε άφηνα να βγάλεις φωτογραφία ούτε από το πλάι κανονικά. Και αυτό το υπέροχο μαγαζί. Μπήκα μέσα και ζήτησα να βγάλω βίντεο χωρίς καμία ντροπή. Έχει γενικά πολύ όμορφα μαγαζάκια εκεί στο Λούβρο. Ήμασταν κομμάτια, αλλά πραγματικά η εξανάγηση δεν έφτασε. Ήταν πολύ λίγη. Κάτι που μας απογοήτευσε. Το βράδυ ξεκινήσαμε για βόλτα με τα μπατό μους. Η βόλτα διαρκεί 1 ώρα και βλέπεις τον πύργο του Άιφελ και διάφορα άλλα αξιοθέατα του Παρισιού. Είναι όμορφο. Εγώ πάλι δεν ενθουσιάζομαι με αυτά, να πω την αλήθεια. Αλλά οκ, πάρε κι άλλο ένα outfit check της ημέρας. Συνεχίσαμε για Μονμάρτρι και εδώ παίρνουμε το τελεφερίκ. Μας ανεβάζει επάνω που είναι και ο ναός. Έχει και σκάλες, απλά είναι πιο εύκολο. Μπαίνεις μέσα, κοστίζει 2 ευρώ και 15 λεπτά αν δεν κάνω λάθος το εισιτήριο. Μας ανεβάζει, είναι πολύ ωραίο, η αλήθεια, είναι πολύ ρομαντικό. Κάναμε μια βολτούλα, ήταν αρκετά μαγαζάκια ανοιχτά, έτσι αρκετά γραφικά μέσα στην πόλη, είναι καταπληκτικό. Προτείνω πάντως να έρθεις πρωί. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία. Ήταν ακόμα πολύ γιορτινά στολισμένα, πιο πολύ από το υπόλοιπο Παρίσι. Κάτσαμε στο La Mer Catherine, ένα όμορφο γραφικό εστιατόριο. Παραγγείλαμε σαλικάρια για ορεκτικό και κρεμμυδόσουπα, κρασί και μετά συνεχίσαμε με πάπια και κρέας. Το κρεατάκι δεν ήταν τόσο καλό. Η πάπια ήταν πιο ωραία, καλά. Τα σαλικάρια δεν το συζητώ, εγώ γενικά τα λατρεύω. Και η φίλη μας εδώ, η τραγουδίστρια, ήταν μια ωραία νότα για τη βραδιά και κάπως έτσι έκλεισε. Φιλιά πολλά!